Σας ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Επόμενη είναι η κυρία Μελίνα Δερμετζοπούλου, Αντιπεριφερειάρχης Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ και θέλω να συγχαρώ πραγματικά τη Λίτσα την Πίστα και το K3 και όλους τους συνεργάτες, γιατί όταν την είχα πρωτογνωρίσει προσπάθησε να μου δώσει να καταλάβω τι είναι αυτό που κάνει το K3 και θα σας πω γιατί προσπάθησε και τελικά φαίνεται ότι το πετυχαίνει. Εγώ είμαι την Περιφερειάρχη Δημόσιας Υγείας, όπως σας είπανε. Δηλαδή, έχω εδώ και την παλιά μου διευθύντρια, την κυρία Σιδηροπούλου, η οποία ευδοκίμως ολοκλήρωσε την πορεία της στην περιφέρεια και τώρα κάνει άλλα πιο όμορφα πράγματα. Εμείς έχουμε αρμοδιότητα σε σχέση με την πρόληψη και την προαγωγή της υγείας. Παρ' όλα αυτά, όλα τα τελευταία χρόνια, επειδή το Εθνικό Σύστημα Υγείας, το ξέρετε όλοι πολύ καλά, δοκιμάστηκε, τα εργαλεία που είχαμε και που ήταν οι ευρωπαϊκοί πόροι, προσπαθήσαμε και τα κατευθύναμε στα δημόσια νοσοκομεία. Αγοράσαμε ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό πολύ σύγχρονο σε όλα τα νοσοκομεία της περιφέρειάς μας. Προσπαθήσαμε να συμβάλλουμε με την πρόσληψη επικουρικού προσωπικού, να το πληρώσουμε δηλαδή, αλλά και με μελέτες που συνεργαστήκαμε με διάφορα πανεπιστήμια. Και αυτό θεωρούσαμε ως περιφέρεια, ως δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης, όταν η συμβολή μας στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Παρ' όλα αυτά, καταλαβαίνουμε και όλος ο κόσμος καταλαβαίνει ότι υπάρχει ένα κενό. Νοιαζόμαστε για τους γιατρούς μας, εδώ και ο αντιδήμαρχός μας που θα τα πει ως γιατρός, νοιαζόμαστε για τους επαγγελματίες υγείας, νοιαζόμαστε για να έχουν καλά τα νοσοκομεία μας. Θέλει πάρα πολύ δουλειά ακόμα και το ξέρουμε, το έχουμε συζητήσει και με τον Υπουργό. Όμως υπάρχει ένα κενό στην επαφή πια με τον ασθενή. Και εδώ έρχονται προσπάθειες όπως η K3. Ποιος δεν έχει νιώσει το μεγαλύτερο πρόβλημα με τη γραφειοκρατία? Τώρα έχουν βελτιωθεί τα πράγματα. Αλλά από μια συνταγή ή πώς θα την εκτελέσεις ή τι δικαιολογείται στα χαλαρά περιστατικά. Στα πολύ δύσκολα δεν θέλω να σχολιάσω. Εδώ δεν θέλω να πω να γίνω και μακάβρη, αλλά κάποιος δεν μπορεί ούτε να πεθάνει. Δηλαδή, για να πάρει τα έξοδα κηδείας συγγενείς, εγώ ως δικηγόρος πιστεύω ότι μπορεί να τρελαθεί ένας άνθρωπος. Θέλω να πω ότι ξεκινώντας η προσπάθεια της K3, που προέρχεται από την κοινωνία των πολιτών και χαίρομαι πάρα πολύ που το πρώτο πάνελ είναι τέτοιο, έχω συνεργαστεί με τον καθένα ξεχωριστά από αυτούς τους ανθρώπους και ο καθένας στην διαδρομή του έχει αφήσει πραγματικά στίγμα και αποτύπωμα. Η κοινωνία των πολιτών και η K3 μέσα από τα προγράμματα, μέσα από τις συνεργασίες είναι πυλώνας του κράτους, είναι η κυβέρνηση, είναι η αυτοδιοίκηση και είναι η κοινωνία των πολιτών, όπως είναι η K3. Οφείλουμε να συνεργαστούμε, να μην τους βλέπουμε ενοχικά ότι αποτύχαμε ως πολιτεία. Εμείς αυτό κάνουμε και ελπίζω να μπορέσουμε να συνεργαστούμε και έμπρακτα σε άλλα προγράμματα όπως είναι αυτό, το οποίο πιστεύω ότι θα βοηθήσει και θα συμβάλλει πολύ και θέλω και άλλη μια φορά να τους συγχαρώ πολύ. Ευχαριστούμε.